20 χρόνια και 4 μήνες ακριβώς, μία παρέα φίλων και εκπαιδευτικών της ηθικής αγωγής και θεραπευτών στήσαμε σαν καταστατικό το Κέντρο Θεραπευτικής Ιππασίας Ερών. Από εκεί και μετά, για 1,5 χρόνο, δημιουργούσαμε και κατασκευάζαμε και επιδιορθώναμε και στείναμε το χώρο που θα γινόταν το Κέντρο Θεραπευτικής Ιππασίας. Δηλαδή, ένας χώρος 12 στρεμμάτων στο νέο σκοπό του Δήμου Μανουήλ Παπά, όπου ο τότε δήμαρχος ο Βασίλης ο Κετζεζής και συνάδελφός μου, συμφοιτητής μου, κατάλαβε, έπιασε το όνειρο και το όραμα αυτής της ομάδας μας και ξεκίνησε το ταξίδι της θεραπευτικής ιππασίας της Σέρρας. Από εκεί και μετά, όλα αυτά τα χρόνια, οι μαθητές των ειδικών σχολείων των Σερών κάνουν δωρεάν τις θεραπείες τους. Κάποιοι άνθρωποι ζορίζονται οικονομικά και αυτοί δωρεάν, αλλά έχουμε πολλούς οι οποίοι μας στηρίζουν με χορηγίες, με δωρεές από τις Σέρρες, από το νομό Σερών, από όλη την Ελλάδα, ακόμα και από το εξωτερικό, έχουν καταλάβει το έργο μας. Αυτό είναι το πιο σημαντικό από όλα, γιατί ό,τι έχουμε καταφέρει, το καταφέραμε, το κερδίσαμε, δεν μας χαρίστηκε, με τη συμπεριφορά μας, με την ποιότητα των θεραπείων που γίνονται εδώ, με τους εξειδικευμένους θεραπευτές, με πολλά σεμινάρια που γίνονται, γιατί αυτό το πράγμα πρέπει να διαχειριστεί παντού στη χώρα και μακάρι να υπάρχουν πολλά μέρη στην Ελλάδα, πέρα από αυτά που τα λίγα που υπάρχουν, για να γίνει τη θεραπευτική ιππασία και να έχουν οι άνθρωποι με αναπηρία πρόσβαση σε αυτού του είδους τη θεραπευτική προσέγγιση. Το θέμα είναι τώρα που βοηθάει το άλογο. Το άλογο περπατάει όπως ο άνθρωπος. Αυτή η κίνησή του λοιπόν, η οποία προσομοιάζεται με το ανθρώπινο βήμα, τι κάνει? Μεταφέρει νευρομυϊκά, φυσιολογικά πρότυπα βάδισης στον οναβάτη με αναπηρία που είναι πάνω στο άλογο. Στην ουσία ο οναβάτης δανείζεται τα πόδια του αλόγου και περπατάει με αυτά. Μέσα σε 1 λεπτό δέχεται 120 οθήσεις. Μπρος, πίσω, πάνω, κάτω, αριστερά, δεξιά, περιστροφικά, δηλαδή τρισδιάστατα. Πράγμα που στο φυσιοθεραπευτήριο δεν μπορούμε να το καταφέρουμε. Ο συνδυασμός όμως της δουλειάς στο φυσιοθεραπευτήριο ή στο γραφείο εργοθεραπείας ή λογοθεραπείας με το πρόγραμμα που γίνεται στα άλογα είναι εξαιρετικός. Είναι ο καλύτερος συνδυασμός. Όμως το άλογο δεν βοηθάει μόνο ανθρώπους με κινητικά προβλήματα. Βοηθάει άτομα με αυτισμό, με νοητική υστέρηση, με διάχυτες ανυπνησιακές διαταραχές, με ανθρώπους με ψυχολογικά προβλήματα. Πολλά. Είναι ένα ζώο το οποίο δεν είναι εργαλείο, το οποίο είναι ένας συνεργάτης δίπλα μας. Όταν γίνεται η θεραπεία υπάρχει ένας που οδηγάει το άλογο, υπάρχουν και άλλοι 2 από εδώ και από εκεί που στηρίζουν τον οναβάτη επάνω την αναπηρία. Γενικά θα ήθελα να πω εγώ ως φυσιοθεραπεύτη και επιστημονικά πλέον υπεύθυνη του κέντρου και επίτιμη πρόεδρος, ότι αν δεν υπήρχε αυτή η εμπιστοσύνη του κόσμου στο έργο που κάνουμε, αν δεν υπήρχε ο εθελοντισμός που είναι ο μεγάλος πρωταγωνιστής μετά από τα άλογα όπως σας είπα, το κέντρο δεν θα υπήρχε. Εδώ στο χώρο μας γίνονται θεραπείες, παράλληλα λειτουργούν τμήματα αθλητικής ιππασίας, τα οποία συνυπάρχουν με τη θεραπευτική ιππασία, και οι στόχοι μας ως πρόεδρος, εγώ που είμαι τα τελευταία 2 χρόνια, οι στόχοι για το μέλλον θα είναι να συνεχίσουμε το μεγάλο έργο αυτό που έχουν κάνει οι προκάτοχοί μας και να τα βελτιώσουμε όσο γίνεται στην ποιότητα και των θεραπείων αλλά και της αθλητικής ιππασίας.